Καλησπέρα. Να το μείνω εδώ τώρα. Ωραία. Λοιπόν, ψηφιακή αποτύπωση του δημοσίου, μια πρόκληση για όλους, πιστεύω, στη σημερινή Ελλάδα. Ένα πράγμα που πρέπει να σας πω το τελευταίο καιρό δεν με αφήνει καν να κοιμηθώ και δεν το λέω μεταφορικά, το λέω κυριολεκτικά. Και νομίζω ότι μας αφορά όλους μας. Άπτεται και αυτό που άκουσα στην αρχή, δηλαδή που οι ομιλητές είπαν, οι διοργανωτές είπαν ότι θέλουμε εφαρμόσιμες προτάσεις. Είναι μια εφαρμόσιμη πρόταση. Και επίσης άπτεται του θέματος της αξιοπιστίας και προς το εξωτερικό και της αμοιβαίας εμπιστοσύνης πολιτών και κράτους. Γιατί και η εμπιστοσύνη και η αξιοπιστία αναφέρθηκαν πολλές φορές σήμερα. Και πολύ σωστά. Οι Έλληνες στην Ελλάδα εργάζονται πολύ, αλλά παράγουν λίγο. Διαπίστωση γενική. Οι Έλληνες ανά τον κόσμο, αντίθετα, αποδίδουν πολύ και πολλές φορές μεγαλουργούν. Τι συμπεράσματα θα βγάζαμε από αυτό? Πρώτον, ότι οι Έλληνες ευδοκιμούν στο οργανωμένο περιβάλλον, γιατί στο εξωτερικό είναι οργανωμένο το περιβάλλον. Δεύτερον, ότι οργανωμένα κράτη αξιοποιούν την εργατικότητα των Ελλήνων, αποκομίζοντας ωφέλη εκείνοι, γιατί τα χάνουμε εμείς λόγω της ανοργανωσιάς μας. Πολλά θα ήταν καλύτερα αν λειτουργούσε σωστότερα το κράτος μας, και επιμένω στο μας, είναι όλων μας. Και βέβαια αυτό δεν είναι το σημαντικό. Το σημαντικό είναι ότι πολλά μπορούν να γίνουν καλύτερα αν λειτουργήσει σωστότερα το κράτος μας. Άρα τελικά ενδιαφέρει να εστιάσουμε σε αυτό. Πρώτη προτεραιότητα λοιπόν είναι να κάνουμε το κράτος μας σωστότερο, δικαιότερο, καλύτερο. Να το μεταρρυθμίσουμε, αυτό που ακούμε κάθε μέρα. Το πρόβλημα, ζητάμε να φτιάξουμε κάτι χωρίς να γνωρίζουμε τι έχουμε στα χέρια μας. Και μάλιστα ζητάμε να φτιάξουμε το κράτος μας, δεν είναι κάτι απλό, είναι κάτι σύνθετο, χωρίς να γνωρίζουμε τι έχουμε τώρα στα χέρια μας. Όχι τι θέλουμε να έχουμε στα χέρια μας. Επίσημες διαπιστώσεις. Τέος επιθεωρητής δημόσιας διοίκησης μετά από 11,5 χρόνια θητείας. Υπάρχουν ακόμα, το Φεβρουάριο που πέρασε, έτσι. Υπάρχουν ακόμα δημόσιες υπηρεσίες φαντάσματα, χωρίς ρόλο και σκοπό που δεν τις ξέρουμε καν. Υπηρεσίες που βρήκαν τρόπους να μην απογραφούν. Η Άρτη αναλαμβούσα καθήκοντα Υπουργός Διοικητικής Ανασυγκρότησης. Στην Επιτροπή της Βουλής, 23/11, λίγο πριν ψηφιστεί η κινητικότητα. Σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί υπάλληλοι που κανείς δεν μπορεί να δει πραγματικά πού βρίσκονται και πού υπηρετούν μέσα στο δεδαλώδες τοπίο. Τι εικόνα δημιουργεί αυτό στο εξωτερικό για το κράτος μας? Αυτοί όλοι οι επενδυτές που λέγατε ότι θα έρθουν να δουλέψουν με το κράτος, με τι κράτος θα δουλέψουν? Πρέπει να λυθεί το πρόβλημα? Εγώ λέω οπωσδήποτε ναι. Και μπορεί να λυθεί αμέσως. Πώς? Μία μοναδική, ενιαία, πλήρης, αξιόπιστη και ανοιχτή αποτύπωση. Όλες οι λέξεις είναι σημαντικές. Είναι σωστό, είναι απαραίτητο να αποτυπωθεί το δημόσιο, μονάδες και άτομα. Μιλάω μόνο στην αρχή, αμέσως και πλήρως. Ένα βασικό χάρτη δηλαδή. Μήπως είναι δύσκολο? Κάθε άλλο. Τι θέλουμε? Θέλουμε δύστιλους πίνακες. Έναν κατάλογο πλήρη των μονάδων και δίπλα στην κάθε μονάδα ποια είναι η υπερκείμενη μονάδα της. Γιατί έχει μόνο μια μονάδα από πάνω. Ένα κατάλογο πλήρη των ατόμων, υπάρχει ήδη απογραφή και δίπλα τη μονάδα που προσφέρει το έργο. Αυτό συνήθως είναι στο πρώτο έτος του Computer Science. Όλοι οι πρωτοετής φοιτητές της πληροφορικής το ξέρουν. Και να σας πω ότι η κωδική είναι μέσα στη ζωή μας. Παρακολουθούμε όλα τα ζαχαροβατικά, όλα τα φρούτα, όλα τα φρέσκα προϊόντα με κάποιο κωδικό από πού κοπήκανε και πώς φτάσανε στο πιάτο μας. Τι διαδρομή κάνανε. Παρακολουθούν όλα τα δελτία του Τζόκερ, του όλα αυτά τα τυχερά παιχνίδια. Ξέρετε πόσα δισεκατομμύρια αντικείμενα τέτοια μικρά παρακολουθούν και αυτή τη στιγμή στο κράτος μας δεν μπορούμε να παρακολουθούμε τις μονάδες και τους υπαλλήλους? Μα είναι ποτέ δυνατόν? Ένα οργανόγραμμα ενός Υπουργείου είναι μια δεντρική δομή. Το κράτος είναι μια πιο σύνθετη τέτοια δεντρική δομή. Ένα μικρό κομματάκι της είναι αυτό και το αριστερό σχήμα είναι αυτό που δείχνει ο δεξής πίνακας. Πολύ σύντομα να σας πω αυτό που λένε στους πρωτοετής φοιτητές. Θέλετε να δείτε ποια μονάδα είναι πάνω από την 7. Θα πάτε στην αριστερή στήλη, θα βρείτε την 7 και δεξιά είναι η 6. Θέλετε να δείτε ποια είναι κάτω από τη 19. Στη δεξιά στήλη πόσες φορές συναντάω τη 19? Μάλιστα είναι η 5, είναι η 12, είναι η 23. Είναι λοιπόν το πράγμα απλούστατο. Μπορούμε να έχουμε την πλήρη αποτύπωση του δημοσίου και αυτή θα μας δείξει τι γίνεται. Πόσος όγκος, μήπως είναι τα δεδομένα που είναι πολλά? Δεν είναι. Παρακολουθούν αυτή τη στιγμή τις τουρμπίνες των αεροπλάνων και παράγουν 20 τεραμπάιτ την ώρα. Δηλαδή σημαίνει ότι όσα παράγει μια τουρμπίνα αεροπλάνου μια ώρα, αρκούνε για να αποτυπώσουμε με καθημερινές φωτογραφίες το ελληνικό δημόσιο επί 5.500 χρόνια ζωή να έχει. Λοιπόν, και χωρίς κανένα από τα κόλπα που κάνουν οι πληροφορικοί για να συμπιέσουν τα δεδομένα. Βγήκε στη διαβούλευση αυτό το νομοσχέδιο για την αξιοκρατία κλπ. Αυτό που έκανε το Μητρό των Δημοσίων των στελεχών της Δημοσίας Διοίκησης. Ήταν μια ευκαιρία για μένα από το 2012 που είχα ανακατευτεί με την αναδιάρθρωση των δομών. Έλεγα ότι πρέπει να γίνει αυτό το οργανόγραμμα. Ήταν λοιπόν μια ευκαιρία για μένα να το πω δημόσια και να το πω και στον πιο επίσημο χώρο, που είναι ο χώρος της διαβούλευσης. Και τι είχα πει τότε?
ότι πρέπει να γίνει ένα πλήρες υπολογιστικά διαχειρίσιμο οργανόγραμμα. Είχα προτείνει ένα άρθρο και είχα πει επίσης ότι το Μητρό των Επιτελικών Στελεχών, το τόσο διαφημισμένο, δεν χρειάζεται να γίνει. Γιατί δεν χρειάζεται να γίνει? Διότι δημιουργεί πρόβλημα δημιουργώντας ακόμα μία βάση. Η απογραφή έχει όλους τους υπαλλήλους. Δίπλα ακούσε ένα πεδίο που να λέει θέλεις να είσαι επιτελικός τέλεχος ή δεν θέλεις. Και να βλέπει και τις προϋποθέσεις αν ισχύουν. Και αν θέλετε, επειδή θα μπαίναν και εκτός δημοσίου, ας μπαίνανε στο ίδιο Μητρό και να λέγανε αυτός δεν είναι δημόσιος υπαλλήλος. Είναι αστεία πράγματα. Γιατί δεν ήθελα να υπάρχουν χωριστές βάσεις? Διότι όταν κάποτε στο ένα Υπουργείο πήγα να συνδυάσω διοικητικά και οικονομικά στοιχεία από διαφορετικές βάσεις, εδώ βλέπετε χρωματιστά εκείνα που δεν ταιριάζανε. Γιατί ο Στυλιανός και ο Στέλιος δεν κολλάγανε στο μυαλό του υπολογιστή. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι μια αιστεία λαθών. Το Μητρό θα είναι μια αιστεία λαθών. Άλλαξε διεύθυνση κάποιος, την δήλωσε στο ένα, δεν τη δήλωσε στο άλλο. Άρα πρέπει να κοιτάξουμε να δούμε πώς θα ελαχιστοποιήσουμε και το διαχειριστικό βάρος και την πιθανότητα λάθος. Γιατί το θεωρώ τόσο σημαντικό αυτή την τόσο απλή κωδικοποίηση, αυτούς τους αριθμούς κυκλοφορίας, το λέω μερικές φορές. Όπως για το κάθε αυτοκίνητο, τον αριθμό κυκλοφορίας θα βρείτε όλα τα χαρακτηριστικά. Τι μάρκα είναι, τι χρώμα έχει, πότε κυκλοφόρησε, ποιους ιδιοκτήτες άλλαξε τα πάντα. Με τον ίδιο τρόπο, από το ΑΦΜ του υπαλλήλου και από τον αριθμό κυκλοφορίας της μονάδας, θα δείτε η οργάνωση και η στελέχωση εμπεριέχονται όπως σας έδειξα σε αυτό το διάγραμμα. Ό,τι άλλο συνδέεται, χώροι, εξοπλισμό, συντηρήσεις, όλα αυτά συνδέονται εκεί. Άρα ουσιαστικά είναι το θεμέλιο και το εργαλείο για οποιαδήποτε μεταρρύθμιση. Μεταρρύθμιση χωρίς αυτό είναι μεταρρύθμιση στον αέρα. Δεν πατάει πουθενά. Και όποιοι λένε ότι θα την κάνουν, δεν την κάνουν. Τώρα, υπήρξε ένα ομόφωνο ψήφισμα μετά από τον νόμο αυτό της κινητικότητας, ο οποίος ήταν στις 25 Νοεμβρίου ψηφίστηκε, 2 Δεκεμβρίου δημοσιεύτηκε, το 44-40, των συναδέλφων μου των επιθεωρητών ελεγκτών δημόσιας διοίκησης της Γενικής Συνέλευσης. Ήταν ευτυχή συγκυρία ότι είχαμε τότε Γενική Συνέλευση, όπου αναγνωρίσαμε όλοι μαζί ότι η ψηφιακή αποτύπωση της δομής και της τελέχωσης ολόκληρου του δημοσίου, και είναι σημαντικό το να είναι ολόκληρο, γιατί αν αφήσεις ένα μικρό κομμάτι απ' έξω, έστω και 1% που λένε, το 1% είναι αρκετό για να φωλιάσει μέσα η διαφθορά. Αν δείτε την κατανομή του δημόσιου πλούτου, θα δείτε ότι το 1% έχει ένα τεράστιο ποσοστό του δημόσιου πλούτου, όχι αυτό που νομίζουμε, όχι αυτό που πραγματικά έχει. Αυτό λοιπόν θα διευκολύνει σημαντικά το ελεγκτικό έργο. Αυτό είναι, το έβαλα μόνο για να δείτε στην πρόταση εκείνη που σας ανέφερα ότι είχα κάνει του άρθρου, ό,τι είναι μαύρο είναι αυτό που παρέμεινε από την πρόταση, ό,τι είναι κόκκινο είναι αυτό που έφυγε και ό,τι είναι μπλε είναι αυτό που προσθέθηκε. Και τι είναι αυτά που φύγανε? Έφυγε το πάντοτε, έφυγε το επακριβώς, έφυγε το πλήρως, έφυγε το ελεύθερα προσβάσιμο. Έφυγε ο κωδικός βέβαια της ανάρτησης που σαν την αδά της διάβγειας θα σε υποχρέωνε να αναρτήσεις τι έγινε. Έφυγε το διατηρούνται ως ιστορικό, ώστε να μην μπορείς να συγκρίνεις τι ήταν πριν και τι έγινε τώρα, γιατί μπορείς έτσι να πουλήσεις για καλύτερο αυτό που τελικά είναι χειρότερο. Και έφυγε και το ελέγχονται και τιμωρούνται αυτοί που δεν ακολουθούν, δηλαδή αυτοί που κάνουν το κεφάλι τους, αν θέλετε, μέσα σε έναν οργανισμό που είναι η επιχείρηση όλων μας, γιατί το κράτος είναι η επιχείρηση όλων μας. Δεύτερη διαβούλευση, όπως καταλαβαίνετε, διαβούλευση της κινητικότητας. Πάλι ξαναβγήκα γιατί το ψηφιακό οργανόγραμμα του δημοσίου είναι πολύτιμο για όλους. Μια τεράστια παράληψη που μπορεί να αποκατασταθεί με αυτό το νομοσχέδιο. Ας το κάνουμε σωστά. Και στις εφημερίδες πάλι, δεν ήμουν μόνος μου. Ο Μιχαήλ Ιακωβίδης, ο καθηγητής από το Business School στο Λονδίνο, 2 άρθρα. Η δύναμη των αριθμών, ποιος φοβάται την αλήθεια? Ο Γιάννης ο Παλαιολόγος, 2 άρθρα και εκείνος. Έγινε τίποτα? Όχι. Απορριφθήκαν όλα. Αγνοηθήκανε η ΕΛΑΚ, Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών, με την υπογραφή του καθηγητή του Διομήτη του Σπινέλη, που αυτή την εποχή ευτυχώς είναι ο πρόεδρος του, και το λέω το ευτυχώς διότι είναι μια βαρύνουσα υπογραφή, όπως ξέρετε. Επίσης, μια πρόταση για να διορθωθεί έστω και την τελευταία στιγμή το νομοσχέδιο της κινητικότητας, για να γίνει το οργανόγραμμα αυτό που θα έπρεπε να γίνει. Σιγά σιγά ο χρόνος. Η συζήτηση στη Βουλή, ναι, είναι πολύ λίγο. Για την κινητικότητα, 22 από 44 ομιλητές αναφέρθηκαν στο οργανόγραμμα. Αυτό είναι καλό. Γιατί είναι καλό? Γιατί δείχνει ότι το θέμα είναι ζεστό. Ο Θανάσης Οδαβάκης εστίασε αποκλειστικά στο ψηφιακό οργανόγραμμα. Και μάλιστα ξανάδωσε στους υπουργούς το κείμενο και τους ζήτησε να το ξαναδούν. Γιατί τους το έδωσε, γιατί δεν μπορούσαν να υποβληθούν τροπολογίες, γιατί πήγε με τη διαδικασία του επίγοντος. Τον Ιούλιο η διαβούλευση, τέλος Νοεμβρίου η ψήφιση, αλλά διαδικασία επίγοντος κατά τα άλλα. Να μην μπορεί να υποβάλει κανείς τροπολογίες, έτσι. Και ο υπουργός είπε είναι τεχνικά τα ζητήματα και θα το δούμε αμέσως μετά. Ναι, βεβαίως υπήρχαν οι 3 κωδικοί, ο αριθμός της μονάδας, το ΑΦΜ του Μητρώου και ο αριθμός καταχώρησης στο οργανόγραμμα, το ΑΚΟ, που σας είπα τι σημαντικό που είναι για να μπορεί κανένας να ελέγχει ότι πραγματικά γίνανε αυτές οι μεταβολές. Αλλά τι έλεγε ουσιαστικά αυτή η πρόταση του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών? Να μην κάνουμε καμία δαπάνη για άτομο ή μονάδα εκτός οργανογράμματος. Δηλαδή αυτή η διαρροή των δημοσίων πόρων που δεν ξέρουμε σε ποια μαύρα τρύπα πάνε, να σταματήσει. Να μην μπορεί να γίνει με τοποθέτηση ή μετακίνηση υπαλλήλου εκτός οργανογράμματος. Θες να μετακινηθείς, δεν έχεις άκου, δεν πας πουθενά. Πήγαινε σε αριθμό καταχώρηση, να ξέρουμε που είσαι και να πας.
και πήρες αριθμό καταχώρησης, τότε να πας εκεί που λέει. Γιατί θα μπορούσε να γίνει και το ανάποδο. Πήρα τον αριθμό και δεν πάω. Ώστε να ανταποκρίνεται το ένα με το άλλο. Τώρα, το δημόσιο πάντοτε, ό,τι χρηματοδοτείται από τους φόρους μας, νομίζω ότι είναι το βασικό. Δηλαδή, δεν αρκεί το μητρό φορέων γενικής κυβέρνησης. Ό,τι επιδοτείται ή επιχορηγείται, επίσης είναι δημόσιο. Επίσης το πληρώνουμε, θέλουμε να ξέρουμε τι γίνεται μέσα. Είναι βασική αρχή της διαφάνειας και των ανοιχτών δεδομένων. Του αποδίδονται τις κρατώμενες εισφορές ή τέλη, επίσης μας ενδιαφέρει. Ακόμα και στην περίπτωση που το δημόσιο εγγυάται για δάνειά του. Αν αυτά τα δάνεια δεν πληρωθούν, θα τα πληρώσουμε εμείς. Άρα πάλι μας ενδιαφέρει αν αυτό χρυσοπληρώνει τους υπαλλήλους του ή αν κάθεται και έχει λουξ γραφεία. Άρα έφυγαν μεν και η πληρότητα και το ιστορικό και όλα αυτά που είδατε πριν, αλλά και τι άλλο έκανε ο νόμος 4440. Λέει ότι προϋπόθεση για να συμμετέχει κανένας σε αυτό το οργανόγραμμα, ένας φορέας δηλαδή, είναι να κάνει πρώτα έκδοση οργανισμών, να κάνει αξιολόγηση των δομών, να κάνει κατάρτιση περιγραμμάτων θέσεων εργασίας, που βέβαια όλα αυτά ξέρετε πώς γίνονται ελληνικά, έχουν προθεσμίες. Δεν είναι ότι δεν έχουν προθεσμίες, αλλά αυτό είναι αν θες να πάρεις καινούριους υπαλλήλους. Ναι, αλλά εάν είσαι λάθρα βίων, δεν θες να πάρεις και άλλους υπαλλήλους, θα ήθελες, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει, έκλεισε ο υπουργός. Τι είναι η πρόταση? Παράλληλα. Δηλαδή, ας γίνονται όλα αυτά, αλλά αυτό που μπορούμε σήμερα να το κάνουμε, πρέπει να το κάνουμε. Οι δημόσιοι υπάλληλοι τόσο συκοφαντημένοι, τα έχουν ήδη φτιάξει καημένοι. Κακώς καημένοι. Πάρα πολύ καλή είναι και πολύ καλή πληροφορική. Κομμάτι από τη διάρκεια είναι αυτό που σας δείχνω τώρα. Και λέει ότι υπάρχει το οργανόγραμμα και υπάρχει λήψη των εγγεγραμμένων φορέων και βέβαια η λέξη κλειδί είναι εγγεγραμμένων φορέων. Άρα είναι και οι μη εγγεγραμμένοι φορείς. Γιατί να υπάρχουν μη εγγεγραμμένοι φορείς? Δεν επιτρέπεται να χάνουμε ούτε μια μέρα. Ερχόμαστε πάλι σε αυτό το θέμα του χρόνου, το οποίο με πολύ χαρά άκουσα να κουβεντιάζεται τόσες φορές σήμερα. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν έχει την ίδια αίσθηση. Ίσως επειδή έχουμε μια ιστορία αιώνων, να θεωρούν ότι έχουμε κι άλλους τόσους αιώνες μπροστά μας. Δεν τους έχουμε. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Πιστεύω ότι πρέπει να απαιτήσουμε και να το απαιτούμε όλοι μαζί ένα νόμο σαν της διάρκειας, αμέσως εκτελεστό, ο οποίος να είναι με βάση την πρόταση του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών. Αυτό μπορεί να κατατεθεί και αύριο το πρωί. Καλά, όχι αύριο, τη Δευτέρα, έτσι. Αλλά επίσης χρειάζεται επίμονη δημοσιότητα. Δηλαδή ο κόσμος δεν το έχει αντιληφθεί αυτό το πράγμα. Δεν έχει αντιληφθεί ο κόσμος πόσο απλό είναι. Αυτά είναι από τα διάφορα που μπήκανε μετά την ψήφιση του νόμου της κινητικότητας. Είναι από το βηματοδότη και πάλι ενδιάμεσα η παράγραφος δείχνει ότι η ευθύνη δεν είναι μόνο στην κυβέρνηση, είναι και στην αντιπολίτευση. Η αντιπολίτευση καθημερινά πρέπει να τους βομβαρδίζει. Και εγώ λέω δεν είναι και μόνο στην αντιπολίτευση, είναι σε όλους μας. Όλοι μας καθημερινά πρέπει να τους βομβαρδίζουμε. Δηλαδή ελπίζω να σας κάνω να χάσετε και εσείς τον ύπνο σας όπως τον έχω χάσει εγώ. Του Χρήστου. Με συγχωρείτε, την έπαθα του Χρήστου. Κόνστα. Του Κόνστα. Μπράβο, ευχαριστώ Γιάννη. Του Χρήστου του Κόνστα, λοιπόν, δύο άρθρα πολύ σημαντικά. Το αυτονόητο για κάθε μαγαζί, αδιανόητο για το κράτος. Γιατί όλα τα μαγαζιά, όπως ξέρετε, κινούνται με κωδικούς. Το κράτος δεν θέλει να κινείται με κωδικούς. Και όμως είναι τόσο απλό ψηφιακό οργανόγραμμα. Και άλλο, κλείνουμε. Και άλλο ψηφιακό. Συγγνώμη, όταν είπα κλείνουμε δεν εννοούσα αυτό. Και άλλο ένα. Πάλι. Αλλά τώρα κόλλησα αυτό. Δημοσίευμα πάλι του Χρήστου του Κόνστα. Κάποιοι δυστυχώς δεν θέλουν νοικοκύρεμα. Και από κάτω η μικρή πικρή ιστορία του ψηφιακού οργανογράμματος στο δημόσιο που δεν θα γίνει ποτέ. Αυτό το προκλητικό θα πρέπει να ανταποκριθούν οι άλλοι και να πούνε όχι, θα γίνει. Λιδία λίθος λοιπόν αυτό το πράγμα για όσα είπαμε στην αρχή, επειδή είναι απλό, είναι τεχνικά εύκολο. Επίσης πιστεύω ότι είναι στην τομή που συναντιόνται όλα τα κόμματα. Δηλαδή δεν έχει κάποια κομματική απόφρωση αυτό. Δεν μπορεί να διαφωνήσει ότι πρέπει να ξέρουμε τη δημόσια διοίκηση. Εκτός αν κάποιος μπορεί να διαφωνήσει, οπότε θα θέλαμε να το ακούσουμε. Τέλος, και αυτή είναι η τελευταία διαφάνεια, να σας πω ότι η χώρα μας μου δίνει την αίσθηση ενός καραβιού που έχει φωτιές διάφορες και καίγεται και πρόκειται να βουλιάξει από το που καίγεται. Αλλά οι καπετάνοι αντί να δούνε, υπάρχουν αδιάφοροι στους επιβάτες οι οποίοι το σκάνε ο καθένας όπως μπορεί, και οι καπετάνοι αντί να δούνε πώς θα μπορέσουν να σβήσουν την κάθε φωτιά, κάθονται στο κατάστρωμα και κάθονται και συζητάνε τι θα γίνει με τις μελλοντικές προδιαγραφές ναυπήγησης των πλοίων και μήπως πρέπει να τις αλλάξουμε για να είναι διαφορετικές. Αυτό λοιπόν, αν σας έχω πείσει ότι η ψηφιακή αποτύπωση θα βοηθήσει να σβήσουν πολλές αιστείες διαφθοράς, γιατί αυτές είναι που κρύβει αυτό το πράγμα. Η συγκάλυψη είναι ότι δείχνω το 99% και δεν δείχνω το 1% που έχει τη διαφθορά, τότε ας κοιτάξουμε να το απαιτήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και σήμερα.